Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι σήμερα ο πόλεμος στην Ουκρανία δεν είναι της Ουκρανίας. Έχει πάει παγκόσμιος. Η Αμερική και η Ευρώπη είναι από πίσω, στέλνοντας χρήματα και όπλα στην Ουκρανία. Άρα η Ουκρανία δεν είναι μόνη της. Άρα η Ρωσία πολεμάει με όλη την Ευρώπη και την Αμερική. Αυτό είναι. Έτσι δεν είναι. Αυτό δεν μπορεί να συμβαίνει. Αυτό που θα σας πω είναι ότι το ΝΑΤΟ είναι Ατλαντική Συμμαχία. ΝΑΤΟ όμως. Στο ΝΑΤΟ όμως είναι και η Ρωσία. Αν δεν το ξέρετε, στο ΝΑΤΟ είναι και η Ρωσία. Άρα πώς το ΝΑΤΟ εναντιώνεται σε χώρα του ΝΑΤΟ? Αυτό στο καταστατικό του ΝΑΤΟ δεν επιτρέπεται. Άρα αν θέλει η Ρωσία μπορεί να κάνει ένα βέτο στο ΝΑΤΟ. Στρατηγικά μπορεί να μην τη συμφέρει τη Ρωσία να κάνει βέτο και να της πει «ΟΚ, έλα ΝΑΤΟ». Απ' την άλλη, το ΝΑΤΟ αυτή τη στιγμή δεν εκτελεί τα συμφέροντα του πλανήτη για ό,τι δημιουργήθηκε. Το ΝΑΤΟ δημιουργήθηκε σαν στρατός ασφαλείας όλων των κρατών, γι' αυτό και όλα τα κράτη δίνουμε όπλα στο ΝΑΤΟ. Γυρώνουμε το ΝΑΤΟ για να υπάρχει τα κράτη. Και η Ελλάδα δίνει όπλα και όλες οι χώρες δίνουν όπλα και χρήματα στο ΝΑΤΟ για να υπάρχει. Άρα πληρώνουμε ένα στρατό. Okay. Άρα το Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ μπορεί να δώσει διαταγή να επιτεθούν στη Ρωσία το ΝΑΤΟ. Το Συμβούλιο Ασφαλείας μόνο μπορεί να δώσει. Το ΝΑΤΟ δεν μπορεί να λειτουργήσει μόνο του. Εάν το ΝΑΤΟ λειτουργεί μόνο του είναι παράνομο, καταστρεπτικό και δεν θέλω να καταλάβω γιατί κάποια στελέχη του ΝΑΤΟ όπως Γενικός Γραμματέας και κάποια άλλα παιδάκια και μάλιστα γερμανόφωνα βγάζουν αναγγελίες ακόμα και δελτία τύπου. Απαγορεύεται να μιλάτε ρε, είστε κουμπιά. Να βγάτε το σκασμό και να μην μου το παίζετε πολιτικά αντρίκελα. Αν το Συμβούλιο Ασφαλείας βγάλει απόφαση να χτυπήσετε, τότε δεν θα χτυπήσετε, είστε κουμπιά. Το κουμπί δεν έχει βούληση. Άρα είστε κουμπάκια. Καθίστε εκεί λοιπόν και μην μιλάτε. Απ' την άλλη, στον ΟΗΕ μέσα, γνωρίζουμε βάσει καταστατικού χάρτη του ΟΗΕ ότι όλες οι χώρες να πάρουν αποφάσεις και ό,τι απόφαση και να βγει, υπάρχουν 5 χώρες που μπορούν να ασκήσουν βέτο. Ξέρετε ποιες είναι οι χώρες που έχουν βέτο στα Ηνωμένα Έθνη? Λοιπόν, τα Ηνωμένα Έθνη, 5 χώρες έχουν βέτο, ό,τι και απόφαση να πάρουν τα Ηνωμένα Έθνη, όλες οι χώρες, 5 χώρες έχουν βέτο. Η Αμερική, η Ρωσία, η Γαλλία, η Αγγλία και η Κίνα. Που σημαίνει βέτο τι σημαίνει? Πάρτε όποια απόφαση θέλετε. Εάν μία χώρα ασκήσει βέτο, δεν θα εκτελεστεί το χτύπημα, δεν θα γίνει τίποτα. Η Ρωσία λοιπόν είναι μία από τις χώρες στον ΟΗΕ που έχει βέτο. Άρα, αν αύριο συνταχθεί όλος ο ΟΗΕ, το Συμβούλιο Ασφαλείας και δώσει εντολή στο ΝΑΤΟ να χτυπήσει τη Ρωσία, η Ρωσία βάσει του βέτο που έχει δεν μπορεί να τη χτυπήσει κανένας. Άρα, αν η Ρωσία θέλει να ασκήσει ένα τέτοιο βέτο, έχει το δικαίωμα και έχει και βέτο. Άρα δεν θεωρώ καταστατικά και νομικά ότι η Ρωσία θα χτυπηθεί από το ΝΑΤΟ, γιατί έχει ίδια βέτο. Αρκεί να το χρησιμοποιήσει. Απ' την άλλη, η Ρωσία είναι στο ΝΑΤΟ, πώς θα τη χτυπήσουμε? Και πιο πέρα όμως ακόμα, βλέπουμε μια επιθετική πολιτική της Ευρώπης στη Ρωσία. Δεν το καταλαβαίνω. Εγώ σαν Έλλην άνθρωπος, δεν θέλω και δεν πρέπει και δεν έχω κανένα λόγο να αναδειωθώ στο Ρώσο. Η Ρωσία στήθηκε με Έλλην ανθρώπους. Τους βιάσανε επί Βυζαντίους, τους βάλαν το κυριλικό αλφάβητο, είναι αδέρφια μου και δεν έχω κανένα πρόβλημα πουθενά. Το ίδιο είναι και οι Αμερικανοί. Είμαι στην Ευρώπη, στη Γερά Ήπειρο. Μιλάω για Έλλην άνθρωπο και θα έρθει εμένα τώρα η Ευρώπη να με βάλει απέναντι ή μια κυβέρνησή μου να στέλνει όπλα στο Ζελένσκι, που ο λαός δεν θέλει. Τι δουλειά έχει ο λαός? Άρα, αν ο Πρωθυπουργός και η κυβέρνηση δεν αντιπροσωπεύει τον ίδιο το λαό, τι αντιπροσωπεύει τον εαυτό του ή τα συμφέροντά του, ή τις επιταγές που έχει υπογράψει για να γίνει Πρωθυπουργός.